Η παραλία της Αγίας Μαρκέλας βρίσκεται στη βορειοδυτική πλευρά της Χίου. Το κοντινότερο χωριό είναι η Βολισσός, το οποίο απέχει 42 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Επίσης η παραλία απέχει 6 χιλιόμετρα από το χωριό της Βολισσού. Είναι προσβάσιμη με αυτοκίνητο, δίκυκλο και λεωφορείο και η διάρκεια της διαδρομής είναι λίγο περισσότερο από μία ώρα. Το όνομα της παραλίας προήλθε από το μοναστήρι της Αγίας που μαρτύρησε εκεί. Η παραλία της Αγίας Μαρκέλας είναι αμμώδης με λίγα βότσαλα. Χαρακτηριστικό της είναι τα βαθιά και πεντακάθαρα νερά. Επίσης χαρακτηριστικό είναι το σκούρο μπλε χρώμα των υδάτων, ένδειξη του βάθους τους. Βρίσκεται βορειότερα από την παραλία των Λαμψών. Είναι η δημοφιλέστερη και πιο τουριστική περιοχή της βορειοδυτικής Χίου. Η παραλία προσφέρεται για παιχνίδια και ηλιοθεραπεία, ενώ δεν διαθέτει ομπρέλες και ξαπλώστρες. Το μήκος της είναι 440 μέτρα περίπου και το πλάτος της κατά μέσο όρο 20. Είμαστε έξω από την παραλία της Αγίας Μαρκέλας. Πίσω μου στο βορειότερο μέρος της παραλίας είναι τα ψαρά. Δεν ξέρω αν η κάμερα διακρίνει το νησί. Και νοτιότερα φαίνεται το νότιο μέρος της Χίου, στην πλευρά δηλαδή του λιμανιού των Μεστών. Η χάρη της Αγίας Μαρκέλας γιορτάζεται στις 22 Ιουλίου. Την περίοδο αυτή, αλλά και τους υπόλοιπους καλοκαιρινούς μήνες, επισκέπτονται την εκκλησία χιλιάδες, κυρίως Έλληνες προσκυνητές, από όλη την Ελλάδα, αλλά και ομογενείς από το εξωτερικό. Τις μέρες, κοντά στη γιορτή της, συναντά κανείς αρκετές δεκάδες προσκυνητών να την επισκέπτονται με τα πόδια, μια διαδρομή διάρκειας 8 έως 10 ωρών. Στον αύριο χώρο της εκκλησίας υπάρχουν αρκετά καταλύματα για τους προσκυνητές κατά τη μέρα της γιορτής της Αγίας Μαρκέλας. Στην εκκλησία της Αγίας Μαρκέλας συναντήσαμε τον κύριο Σωτήρη Παραδίση, θεολόγο και διευθυντή του Γυμνασίου της Βολισσού, που μας κατέθεσε μερικά ιστορικά στοιχεία για την περιοχή. Είμαστε στην είσοδο της αυλής της εκκλησίας Αγίας Μαρκέλας. Έχουμε δίπλα μας τον κύριο Σωτήρη Παραδίση, ο οποίος είναι θεολόγος, καθηγητής στο Γυμνάσιο της Βολισσού και διευθυντής του σχολείου. Βασικός μας στόχος είναι να μας πείτε λίγα λόγια για την Αγία Μαρκέλα και να μας ξεναγήσετε στον χώρο εδώ της εκκλησίας. Θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε από την ιστορία της Αγίας Μαρκέλας. Ναι, ακριβώς. Η Αγία Μαρκέλα είναι μία Αγία η οποία αποτελεί πρότυπο ηρωισμού και προσήλωση στις χριστιανικές αξίες, πρότυπο θα λέγαμε τιμιότητας, αρετής, το οποίο συγκινεί τον χιώτικο λαό και όχι μόνο, από την εποχή του μαρτυρίου της μέχρι τις μέρες μας. Ας μιλήσουμε λίγο για το μαρτύριο. Καταρχήν για την εποχή να πούμε ότι υπάρχουν δύο πληροφορίες, δύο βασικές πληροφορίες, η μία η οποία αναφέρει ως εποχή του μαρτυρίου τα πρώτα χριστιανικά χρόνια μετά τη διάδοση του χριστιανισμού στη Χίο και λίγο μετά το μαρτύριο του πρωτομάρτυρα του Αγίου Ισιδώρου. Και η δεύτερη πληροφορία η οποία θεωρεί ότι η Αγία μαρτύρησε κατά τα μέσα της δεύτερης χιλιετίας γύρω στο 1500. Ήταν από εδώ, από την Βολισσό, οι γονείς της ήταν κατάλληλους ειδωλολάτρες, ήταν ο πατέρας ειδωλολάτρες και η μητέρα χριστιανή, πάντως η μητέρα πέθανε και άφησε την Αγία Μαρκέλα ορφανή σε μικρή ηλικία. Ο δε πατέρας της, τον οποίο οι ιστοριογράφοι περιγράφουν ως κάποιον ακόλαστο και άνθρωπο ο οποίος άρχισε να βλέπει την Αγία Μαρκέλα
με εντελώς διαφορετικά μάτια και όχι σαν κόρη του, ένας πατέρας ο οποίος θέλησε να έχει άλλου είδους σχέση με την κόρη του. Η Αγία Μαρκέλα όμως αντέδρασε σε αυτό και μπροστά στην επιμονή του πατέρα άρχισε να φεύγει στα βουνά, εγκατέλειψε το σπίτι, ήρθε σε αυτόν εδώ το χώρο που βρίσκεται σήμερα η εκκλησία, όπου τότε υπήρχε μία βάτος, κρύφτηκε στη βάτο, την πρόδωσε κάποιος εδώ από την περιοχή, με αποτέλεσμα για να ξεφύγει από τον πατέρα της, όταν ο τελευταίος έβαλε φωτιά στη βάτο για να την κάψει, έφυγε προς το δρόμο που οδηγεί σήμερα στο αγίασμα. Ο πατέρας της δυσκολευόταν να την φτάσει, καθότι ήταν και μεγαλύτερο σε ηλικία, όμως κάποια στιγμή εκτόξευσε ένα βέλος εναντίον της, το οποίο την πλήγωσε. Είναι το σημείο εκείνο που έχει ένα σταυρό πριν το αγίασμα. Τότε η Αγία Μαρκέλα, αφού πια δεν μπορούσε να προχωρήσει άλλο, παρακάλεσε το Θεό να ανοίξει ο βράχος να την καταπιεί για να σωθεί από τον πατέρα. Ο βράχος άνοιξε, η Αγία Μαρκέλα κρύφτηκε μέχρι τα μισά και ο πατέρας, ο οποίος την έφτασε, βλέποντας πια ότι δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο, αλλά το μόνο που του απέμενε από την οργή του να κάνει ήταν να την σκοτώσει. Την αποκεφάλισε λοιπόν, πέταξε το κεφάλι στη θάλασσα, όπως και τους μαστούς που βρέθηκαν στη θάλασσα, όπως αναφέραμε, και ένα πλοίο περισυνέλεξε την κεφαλή της Αγίας Μαρκέλας και κατά την παράδοση βρέθηκε στην Ιταλία. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Να προχωρήσουμε στο εσωτερικό της εκκλησίας για να δούμε τους χώρους που φιλοξενούνται άνθρωποι εκεί, αλλά και το ίδιο το εκκλησάκι. Είμαστε στην κεντρική είσοδο της εκκλησίας. Παρατηρούμε στον άβλιο χώρο να υπάρχουν αρκετά διαμερίσματα, προφανώς για να φιλοξενήσουν τους προσκυνητές. Ποια ημερομηνία είναι η χάρη της Αγίας Μαρκέλας και ποιες εκδηλώσεις γίνονται εκείνες τις μέρες? Η μνήμη της Αγίας Μαρκέλας είναι στις 22 Ιουλίου. Μαζεύεται πάρα πολύς κόσμος, όχι μόνο από Πολυτυχείο αλλά και από διάφορα μέρη και της Ελλάδας και βεβαίως απόδημοι χιώτες σε διάφορες χώρες του εξωτερικού. Κατά βάση Έλληνες. Κατά βάση Έλληνες. Είναι ένα πανχιακό προσκύνημα, όχι μόνο τώρα τα τελευταία χρόνια, εδώ και πάρα πολλά χρόνια ο κάθε χιώτης θεωρούσε υποχρέωσή του να έρθει μία φορά το χρόνο και κατά προτίμηση την ημέρα της Αγίας Μαρκέλας να βρεθεί εδώ πέρα να προσκυνήσει, ή κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού οποιαδήποτε άλλη στιγμή μπορούσε. Συναντάμε στον δρόμο περπατητές οι οποίοι έρχονται... Κυρίως τα τελευταία χρόνια πάρα πολλοί οι οποίοι έρχονται με τα πόδια, διανύουν όλη αυτή την απόσταση μέχρι την Αγία Μαρκέλα. Και αυτό είναι τα τελευταία χρόνια. Παλιότερα είχαμε και τα γαϊδουράκια πριν μπει το αυτοκίνητο στη ζωή μας, ή τις βάρκες. Αρκετοί έρχονταν και μέσω της θάλασσας με κάποιες βάρκες, με κάποια άλλα πλοία τα οποία ενδεχομένως ερχόντουσαν εδώ πέρα. Από τα λιμνιά. Από τα λιμνιά, ή ακόμη παλιότερα και από τον Πειραιά έχουμε κάποιες μαρτυρίες για τις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα, ότι είχαμε πλοία ακόμη και από τον Πειραιά τα οποία ερχόντουσαν εδώ πέρα. Έχετε εκτιμήσει περίπου το πλήθος των προσκυνητών που έρχονται κάθε χρόνο? Αυτό δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε, και πολύ περισσότερο τα τελευταία χρόνια που έχουμε μια συνεχή κίνηση. Έρχεται ο κόσμος και προσκυνάει εδώ και μετά φεύγει. Παλιότερα που οι μετακινήσεις ήταν αρκετά πιο δύσκολες, έμεναν εδώ πέρα, ο κόσμος έμενε σε αυτόν εδώ τον αυλόγυρο, έστρωνε κατά γης και κοιμόντουσαν εδώ πέρα, διανυκτέρευαν και 1 και 2 και 3 μέρες. Πλησιάζει τις δεκάδες χιλιάδες προσκυνητών. Ασφαλώς. Εδώ για τα διαμερίσματα, πώς μπορεί κάποιος να μείνει σε αυτά τα καταλύματα? Αυτό προφανώς θα πρέπει να ρωτήσετε την Επιτροπή του Προσκυνήματος, ποιες προϋποθέσεις απαιτούνται. Είναι πάντως ένας χώρος διαμονής προσκυνητών. Δεν είναι για κάποιον τουρίστα ο οποίος θα έρθει να κάνει τα μπάνια του, είναι για ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να προσκυνήσουν σε αυτό το χώρο και να μείνουν 1-2 βράδια. Περισσότερες πληροφορίες όμως προφανώς δεν μπορώ να σας δώσω εγώ για το
τι ακριβώς απαιτείται. Έχετε... Από ό,τι μας πληροφορεί ο κύριος Νεοκόρος του ναού, ο κύριος Κώστας Γεωργαντής, στον οποίο προφανώς μπορεί να απευθυνθεί όποιος ενδιαφέρεται. Έχετε εσείς κάποια ιστορία να μας πείτε, έτσι λίγο παράξενη ή λίγο ασυνήθιστη τα τόσα χρόνια που είστε εδώ? Υπάρχουν κάποια θαύματα τα οποία έχουν γίνει και τα τελευταία χρόνια. Θυμάμαι εγώ παιδάκι και το 65 και το 71 κάποια θαύματα της Αγίας Μαρκέλας για ιάσεις κάποιων ανθρώπων που ήταν παράλυτοι και γίνανε καλά και διάφορα άλλα, τα οποία δεν νομίζω ότι έχουν σημασία οι λεπτομέρειες, αλλά το ότι οι άνθρωποι προσέρχονταν με πίστη και έβλεπαν να αποδεκτό το αίτημά τους. Μάλιστα. Και βέβαια υπάρχουν και πολλά θαύματα τα οποία δεν τα γνωρίζουμε εμείς και οι λεπτομέρειες πολλές φορές είναι πιο σημαντικό θαύμα από κάτι το οποίο θα γίνει γνωστό και θα ακουστεί περισσότερο. Ωραία. Αυτή ήταν λοιπόν μια σύντομη περιγραφή για την περιοχή εδώ της Αγίας Μαρκέλας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Το αγίασμα, τόπος που μαρτύρησε η Αγία Μαρκέλα, απέχει 1 χιλιόμετρο περίπου από την εκκλησία. Η πρόσβαση σε αυτό γίνεται από τη βόρεια πλευρά της παραλίας μόνο με τα πόδια. Η διάρκεια της διαδρομής είναι περίπου 15 με 20 λεπτά. Το μονοπάτι είναι καλοφτιαγμένο και εύκολα προσβάσιμο. Την περιοχή την επηρεάζουν οι νότιοι νοτιοδυτικοί άνεμοι. Γι' αυτό καλό θα ήταν όσοι επιθυμούν να επισκεφτούν το αγίασμα να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί από τον έντονο κυματισμό που προκαλείται εκεί. Η εκπομπή μας συνάντησε στο αγίασμα κάποιους προσκυνητές. Ας ακούσουμε τι μας είπαν. Βρισκόμαστε στο αγίασμα, στον τόπο που μαρτύρησε η Αγία Μαρκέλα. Αρκετοί προσκυνητές έρχονται εδώ για να πάρουν τον αγιασμό και να προσκυνήσουν. Ας μιλήσουμε με κάποιους από αυτούς. Είσαστε αποχείο? Ναι. Ερχόσαστε συχνά στο αγίασμα εδώ? Όχι, δυστυχώς. Δεν μπορείτε λόγω χρόνου? Ως συνήθως εμείς καθιερώνουμε εδώ πάντα στη χάρη της και σε περίπτωση εκδρομής, αν επισκεφτούμε το μοναστήρι. Σας δυσκόλεψε η διαδρομή να έρθετε μέχρι εδώ? Εντάξει, δεν είναι και ότι ευκολότερο. Σε εποχές που τρέχουμε όλοι, είναι λίγο δύσκολο. Θα μείνετε για να κάνετε και κάποιο μπανάκι στην παραλία ή θα φύγετε άμεσως? Ναι, εντάξει, θα συνδυάσουμε αυτή τη μεγάλη διαδρομή με ένα μπανάκι, φαγητό και το βραδάκι σπίτι. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Να σας ρωτήσουμε, είσαστε αποχείο? Όχι. Από πού είστε? Από Γιάννενα. Έχετε ξανάρθει εδώ στην περιοχή? Φορά, όχι. Έχετε ακούσει προφανώς για το αγίασμα και ήρθατε να Ναι, προσκυνήσετε? ήρθαμε εδώ με την παρέα μας που είναι από εδώ τα παιδιά και... Σας δυσκόλεψε η διαδρομή μέχρι εδώ? Ήταν πολύ άνετα. Ούτε ο δρόμος από την πόλη μέχρι εδώ την Αγία Μαρκέλα? Ναι, λίγο. Ήταν στροφές και ζορίστηκαν λίγο τα μικρά γι' αυτό. Είχατε ακούσει πιο πριν για την Αγία Μαρκέλα και το αγίασμα ή μάθατε εδώ όταν εδώ ήρθατε? Το έμαθα. Ναι, δεν το ήξερα. Εύχομαι να περάσετε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας δυσκόλεψε ο δρόμος να έρθετε εδώ στο αγίασμα? Κοιτάξτε, κάθε χρόνο έρχομαι. Εντάξει, θέμα ηλικία είναι. Κάθε χρόνο γίνεται και δυσκολότερο από την ηλικία, τίποτα άλλο. Θα μείνετε εδώ στην παραλία ή θα πάτε κάπου αλλού να περάσετε τη μέρα σας? Λόγω στη θέλει παρέα. Έχετε ακούσει για κάποιο θαύμα ή κάποια γιατριά μέσω της Αγίας Μαρκέλας που κάποιος είχε τέλος πάντων κάποια τάματα? Κάποια πιστεύεις, κάποια δεν πιστεύεις, εντάξει. Είναι αυτό που πρέπει να δείξεις μέσα σου. Και το κρατάς για σένα, κατάλαβες. Εύχομαι να περάσετε καλά. Είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κοντινότερο αλλιευτικό καταφύγιο βρίσκεται στο νότιο μέρος της παραλίας. Είναι το λιμανάκι των Λιπνιών που σας παρουσιάσαμε με προηγούμενη εκπομπή.
Εκεί υπάρχει κατάλληλη υποδομή για την καθέλκυση μικρών σκαφών. Απέχει περίπου 4,5 χιλιόμετρα από το λιμανάκι οδικός και 4 χιλιόμετρα από τη θάλασσα. Στην Αγία Μαρκέλα μες στο ποταμό γνώρισα κοπέλα 18 χρονών. Είχε μαύρα μάτια και σγουρά μαλλιά, είχε μαύρα μάτια και σγουρά μαλλιά και στο μαγουλό της μαύρη την ελιά. Δεν μας τη χαρίζεις, δεν μας την πουλάς, δεν μας τη χαρίζεις, δεν μας την πουλάς, την ελίτσα που έχεις και μας τυραννάς. Αν βρεθείτε στην περιοχή, μην παραλείψετε να ανάψετε ένα κεράκι στη χάρη της Αγίας Μαρκέλας και να επισκεφτείτε το αγίασμα. Εκεί θα αισθανθείτε δέος από τη διαδρομή, βλέποντας τα απόκρημνα βουνά να συναντούν τα κύματα της θάλασσας.